Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Γεια σας και από μένα. Είμαστε οι αδερφοί Μαλιόρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και καλή παρέα. Και έτσι στην παρέα μας έχουμε βάλει εδώ και χρόνια το φίλο μας τον Γιώργο τον Καραγιάννη, ο οποίος είναι σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας, με πλούσιο συγγραφικό έργο. Τι έχουμε σήμερα, Γιώργο, εδώ πέρα? Πες τα εσύ καλύτερα. Έχουμε μπριζολάκια, πρόβια, από μπούτι πρόβιο, Και είναι και σιτεμένο. είναι και συστεμένο, αλλά με αυτή τη μαρινάδα που Που με βάλαν να κάνω εγώ πριν από ώρες, ναι, με γιαούρτο ξινόγαλα και τα λοιπά, δείτε. έχει μία έτσι ελαφρώς λίγο πιο δύσκολη διαδικασία αυτή η Αλλά συνταγή. αξίζει τον κόπο. Αξίζει τον κόπο, γιατί μπρος τα κάλλη τι είναι ο πόνος. Και εδώ λοιπόν Πάμε να δούμε. Ας το λόγιο τώρα να ψήσουμε. Αυτός εδώ τον πόνο, έχει τον πόνο του αυτός. έχουμε και τον Ανδρέα, αλλά στα γρήγορα να πούμε ότι δεν φτιάξαμε μία απλή μπριζόλα προβατίνα. Έτσι, είναι κάτι Ναι. το ιδιαίτερο. Λοιπόν, Μάνε εσύ και. θα πας να ετοιμάσεις 2 τσιπουράκια 3, γιατί έχουμε ήδη ανάψει φωτιά. 2 ή 3. 3, πιο κι εγώ. Λοιπόν, γιατί έχουμε Φτιάξε ήδη ανάψει τη να μας φωτιά να χαλάσει. πιούμε ένα τσίπορο στο πόδι που λέει ο λόγος. Με μεζία όμως το πόδι. Πάντα. Και εμείς πάντα. Όχι για το τσιπουράκι. Γιατί Λοιπόν. εγώ μόνο κάνα μεζεδάκι τσιμπάω. Δείτε λοιπόν πώς το μαρινάρισα πριν από αρκετές ώρες με διπλή διαδικασία. Λοιπόν, εδώ έχουμε πρόβια μπριζολάκια από μπούτι προβατίνας, είναι σιτεμένο και τα έχουμε χτυπήσει με αυτό εδώ το εργαλείο για να σπάσουμε τις ίνες τους, και αυτός είναι ένας παλιός τρόπος για να μαλακώσουμε το κρέας, να το κάνουμε πιο τρυφερό. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε και άλλες μεθόδους για να τον εστομίσουμε, αλλά και να το δώσουμε, να το κάνουμε περισσότερο μαλακό. Έτσι θα μαρινάρουμε σε 2 στάδια. Το πρώτο στάδιο έχει να κάνει με γιαούρτι. Εδώ έχω βάλει πρόβιο γιαούρτι 250 γραμμάρια και εδώ πέρα έχω ξινόγαλο και θα δούμε πόσο θα πάρει, γιατί θέλουμε να κάνουμε ένα αραιό μείγμα. Εδώ μέσα θα ρίξουμε και 22 γραμμάρια αλάτι, καλό θαλασσινό αλάτι, 15 γραμμάρια περίπου δηλαδή το κιλό κρέατος, θέλει κι άλλο. Θέλουμε να γίνει αρκετά ρευστό και θα σας πω τι θα κάνουμε. Ανακατέψτε το καλά, γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει είναι, εκτός από το να ενωθεί το ξινόγαλο με το γιαούρτι, να λιώσει και το αλάτι. Έχει πάρει περίπου 300 ml. Λοιπόν, θα χρειαστούμε όμως κι άλλο ξινόγαλο, έβαλα λιγάκι ακόμα εδώ πέρα. Εδώ τώρα πήγαμε περίπου στα 400 γραμμάρια και είναι καλό, να μην πιάνει δηλαδή στο σύρμα καθόλου. Λοιπόν, ανακατέψτε το όπως είπα πάρα πολύ καλά για να λιώσει το αλάτι. Μετά από καλό ανακάτημα είμαστε έτοιμοι να περιχύσουμε με αυτό τα μπριζολάκια μας. Θέλουμε να σκεπάζονται καλά καλά. Λίγο χέρι επιβάλλεται να βάλουμε. Τα ανασηκώνουμε έτσι για να πάει και από κάτω. Και θα τα αφήσουμε εδώ πέρα μέσα στο ξινόγαλο και στο γιαούρτι για τουλάχιστον 3 ώρες. Γυρίζοντας 1-2 φορές το πάνω κάτω. Και θα σας δείξουμε μετά το δεύτερο στάδιο του μαριναρίσματος και την επόμενη μέρα θα τα ψήσουμε. Περιμένουμε να έρθει και ο φίλος μας ο Γιώργος όπου να είναι για να βάλουμε μπρος τα τσιπουράκια. Συνολικό μαρινάρισμα πάνω από 6 ώρες, 3 ώρες τουλάχιστον στο γιαούρτι με το ξινόγαλο και παραπάνω από 3 ώρες στην άλλη διαδικασία που θα κάνουμε. Όπως βλέπετε τα έχω βγάλει μετά από 6 ώρες από το γιαούρτι με το ξινόγαλο. Τα καθάρισα όσο μπορούσα με τα χέρια και λίγο τα πήρα με χαρτί κουζίνας
για να φύγει το πολύ από το γιαούρτι. Εδώ έχω βάλει 150 ml εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο και εδώ έχω 150 ml χυμό λεμονιού. Θα τα αναμίξω και τα δύο και θα τα χτυπήσω να κάνουμε ένα λαδολέμονο, όχι πολύ πηχτό, γι' αυτό το βάλαμε 1/1 και όταν ανακατευτεί καλά θα το προσθέσω στα μπριζολάκια, θα τα περιχύσουμε δηλαδή. Με προσοχή να πάει παντού, θα τα γυρίσουμε και ανάποδα και θα τα αφήσουμε εδώ άλλες 6 ώρες. Ο Ανδρέας έχει ετοιμάσει και τα ουζάκια, σε λίγο περιμένουμε και τον Γιώργο, είναι στο δρόμο και θα τα πιούμε όλοι μαζί και περιμένοντας σιγά σιγά υπομονετικά να περάσει η ώρα για να τα ψήσουμε. Εν τω μεταξύ, σε αυτό το διάστημα καλό είναι να τα γυρίζετε το πάνω κάτω για να πάει παντού. Μας ενδιαφέρει δηλαδή να πάει παντού το λαδολέμονο. Και δείτε στη συνέχεια πώς θα τα ψήσουμε. Και το πιο συναρπαστικό είναι το τελευταίο. Το πώς θα τα σερβίρουμε και πώς θα τα αρωματίσουμε στο τέλος. Πάμε. Να πούμε λοιπόν εδώ για τις μαρινάδες και γιατί κάναμε αυτή τη διαδικασία. Και τι νόημα έχει η μαρινάδα. Το πρόβιο κρέας όλοι ξέρουμε ότι είναι ένα λίγο δύσκολο κρέας, ακόμα και συστεμένο μερικές φορές είναι λίγο σφιχτό. Για να το μαλακώσουμε πρέπει να του κάνουμε κάποια μαρινάδα. Να πω και το ξέχασα ότι το χτυπήσαμε Με το ζουμπά που λέμε. Ναι. Και αυτό το βοηθάει να μαλακώσει, Έτσι. αλλά για αυτή τη θεωρία του χτυπήματος θα μιλήσουμε εκτενέστερα κάποια άλλη φορά. Να πούμε λοιπόν για τη μαρινάδα μας. Τη βάλαμε πρώτα σε γιαούρτι και ξινόγαλα. Αυτό γιατί θέλουμε να ρίξουμε με την οξύτητα το pH του κρέατος, άρα να το μαλακώσουμε. Δεν θέλουμε όμως σε οποιαδήποτε μαρινάδα, δεν θέλουμε πολλά σε ποσότητα όξινα υλικά, γιατί έτσι μπορεί να καταφέρουμε το εντελώς αντίθετο. Δηλαδή, ένα παράδειγμα, αν στην προβατίνα που είναι ένα σκληρό κρέας από τη φύση της, ρίξουμε πολύ ξύδι, αντί να το μαλακώσουμε, στο τέλος γίνεται ακόμα πιο σκληρό. Εδώ λοιπόν το βάλαμε σε ξινόγαλα και γιαούρτι, ρίξαμε το pH της προβατίνας και στη συνέχεια, για να το ισορροπήσουμε όλο αυτό, το βάλαμε σε λάδι που είναι χτυπημένο με λεμόνι. Για ποιο λόγο? Για να φέρουμε μία ισορροπία. Στη δεύτερη μαρινάδα το λεμόνι δεν το βάλαμε για να ρίξουμε το pH του κρέατος, γι' αυτό το ανακατέψαμε και με το λάδι. Το ρίξαμε απλά για να νοστιμέψουμε το κρέας μας. Μετά την τελευταία μαρινάδα θα βγάλουμε το κρέας μας, θα το στραγγίσουμε από το λαδολέμονο. Έχει πάρει αυτό το άρωμα που θέλουμε, αυτή τη λιπαρότητα που θέλουμε, γιατί το μπριζολάκι από το μπούτι δεν έχει και πάρα πολλά λιπαρά ή εσωτερικά λιπαρά, οπότε το ελαιόλαδο θα έρθει και θα το γλυκάνει ακόμα περισσότερο. Θα το ψήσουμε λοιπόν απευθείας, χωρίς να βάλουμε επιπλέον χωρίς να μπαχαρικά. ρίξουμε, δεν θέλουμε επιπλέον μπαχαρικά. Ό,τι άλλα τη βάλαμε Στην αρχή, στην πρώτη μαρινάδα και ό,τι έχει τραβήξει μέχρι τα τώρα. Πολλές φορές από τη φύση τους είναι λίγο σκληρά, μπορούμε να αποφύγουμε το αλάτισμα για να μην σοκάρουμε το κρέας πριν να το ψήσουμε. Έτσι. Έχουμε όμως τα μπαχαρικούλια μας εδώ, τα οποία τα φυλάμε για το τέλος και θα σας πω μετά τι είναι αυτό. Και έχουμε και αυτό με επιτρέπεις γιατί έχω μια ιδιαίτερη σχέση με το ψωμί. Μόλις πριν 10 λεπτά το έφερε ο Ανδρέας από ξυλόφουρνο της Καρδίτσας και πραγματικά μοσκοβολάει και αυτή η μυρωδιά με τρελαίνει. Πάει το ψωμί από τα κουψίδια. τώρα τι θες και τα λες. Μυστικός θα μη σπάει. Πάλι μυστικός θα μείνω από ό,τι καταλαβαίνετε, αλλά δεν μπορώ να αντισταθώ σε μια τέτοια υπέροχη μυρωδιά ενός χωριάτικου ψωμιού με το απαλό άγγιγμα από το ξύλο. Και θα κάνουμε και εμείς στο δικό μας ξυλόφουρνο να σας δείξουμε πώς γινόταν παλιά το παραδοσιακό ψωμί με συνταγές που θα χρησιμοποιήσουμε μέσα από το βιβλίο του Γιώργου Καραγιάννη για το ψωμί. Κάποια στιγμή θα το κάνουμε και αυτό. Έτσι. Με πολύ αγάπη Υπομονή. για σας.
Λοιπόν, πάμε για να ψήσουμε. Ανάψτε τα κάρβουνα με προσανάματα που θα βάλετε στην κορυφή, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Ένα τσιπουράκι στο πόδι που λέμε, με λίγη ντοματούλα, ελίτσα. που έπρεπε να τα κάθονται. Κόψαμε το ψωμάκι μας εδώ, άντε. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Γεια μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Γεια σας. Λοιπόν, κόψαμε το ψωμάκι εδώ. Πριν το ψήσουμε, θα βάλουμε φρέσκο πρόβιο βούτυρο, το οποίο το έχουμε λιώσει. Αρωματικό. Έτσι. Όχι, φέρω ένα ρολό που θα πουλήσουμε. Απλά και πιο γρήγορα. Μην ρολό, θα το περάσουμε. Έλα, φτάνει. Και από τις δύο μεριές. Έτσι. Λίγο, εντάξει. Απλά θέλαμε να σας δείξουμε τη διαδικασία. Σε λίγο θα τα ψήσουμε μαζί με τα μπριζολάκια. Λοιπόν, αφού πιούμε τα τσιπουράκια μας και γίνει η φωτιά. Και θα σας δείξω και τι άλλο ψήνουμε αυτή την ώρα. Ψήσει εσύ. Γιατί εγώ δεν βλέπω να τρώω μπριζολάκι. Να φάω λίγο ψωμάκι. Πάει ψωμί να εσύ. Τα χορτάκια πάμε το κουμπί και εμείς μετά. Καλά λες, κύριε, είμαι έτοιμος να βουτήξω λίγο. Έχει κόβει το κυβάκι σαν. Λοιπόν, πάμε να ψήσουμε. Το ψήσιμο αρχίζει. Ψήνουμε σε μέτρια προς δυνατή, θα έλεγα, φωτιά. Και εδώ στην άκρη ψήνουμε πράσο, το βάλαμε νωρίτερα γιατί θέλει το χρόνο του το πράσο, και απλά τώρα το αφήνουμε για λίγο εδώ να μαλακώσει και αμέσως θα το βγάλουμε, γιατί έχει γίνει κιόλας, δεν θέλουμε πολύ. Το βγάζουμε για να συνεχίσουμε να ψήνουμε τα μπριζουλάκια μας. Κάνουμε το πρώτο μας γύρισμα. Έχουν πάρα πολλά υγρά και δεν φοβόμαστε μη μας αρπάξουν που λέμε. Βάλαμε και τον απορροφητήρα γιατί θα του μανιάσουμε. Το λάδι που είχε περισσέψει πάνω στις μπριζόλες μας πέφτει κάτω και έχουμε καπνό. Λοιπόν. Αλλά και προβατίνα χωρίς ντουμάνι δεν γίνεται. Ναι, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Σωστός. Για ρίξε ένα γύρισμα ακόμα. Έτσι. Στόχος μας να ψηθεί σε βάθος, να παραμείνει ζουμερή και όσο για την οστιμιά είναι εγγυημένη. Ειδικά με τις παρεμβάσεις και με τον τρόπο που θα του σερβίρουμε στο τέλος. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Βάλαμε και ένα μικρούλι εδώ. Θα τα ψήσουμε σε 2 δόσεις για να κάνουμε και οικονομία στο κάρβουνο. Αν κάποια ίνα εμποδίζει εδώ το κρέας και μαζεύεται, μας το μαζεύει, την κόβουμε, όπως και εδώ. Να πούμε λοιπόν εδώ βλέπετε ότι με τη μαρινάδα, με τη διπλή μαρινάδα μάλλον αυτή που κάναμε στην προβατίνα μας, δυσκολεύεται να μαυρίσει στο ψήσιμο. Όπως συμβαίνει πολλές φορές, τις περισσότερες φορές, πάντα να πούμε όταν ψήνουμε μια προβατίνα χωρίς μαρινάδα. Χωρίς αυτή τη μαρινάδα. Θα επιμείνουμε. Χωρίς αυτή την εξαιρετική μαρινάδα. Έτσι πράγμα. Γιατί έχουμε ψήσει κι άλλες φορές. Πάρα πολλές φορές. Έτσι. Και πάντα θα δείχνουμε στους φίλους μας εδώ πέρα κάτι το διαφορετικό, κάτι το πρωτότυπο. Βέβαια και τι επιλογές έχουμε με το κάθε κρέας. Και τώρα βρήκε στους κατάλληλους δηλαδή, γιατί εμείς είμαστε αχόρταγοι περισσότερο με τη γεύση παρά με την ποσότητα. Είναι παρεξηγημένο δηλαδή ότι τρώμε πολύ. Εμείς, Τρώτε και πολύ πες. ειδικά ο Αντρέας που δεν τρώει καθόλου. Λοιπόν, έτσι. Τον ενδιαφέρει μόνο η γεύση Αυτό. και όχι η ποσότητα. Έτσι. Στάνταρ. Βλέπετε τι ωραίο χρώμα πάει να πάρει. Τα γυρίσματα να είναι συνεχόμενα.
για να ψηθεί σε βάθος και χάνουμε και τα λιγότερα υγρά με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια εδώ έχει ρουπώσει από υγρά και γι' αυτό και δεν αρπάζει. Λοιπόν, κοντεύουμε να βγούνε, τα αλλάζουμε και θέση, όποια θα έχουν την περισσότερη θερμότητα, γιατί κάποια είναι και πιο λεπτά κομμάτια και πιο μικρά, για να τα συμφωνήσουμε. Αμέσως μετά θα ψήσουμε τα ψωμάκια, θα συνεχίσουμε εμείς να ψήνουμε και τα υπόλοιπα εδώ, αλλά ταυτόχρονα όμως θα κάνουμε και τη δοκιμή μας, γιατί δεν κρατιέμαστε, μας ξελιγώσανε τα τσίπουρα. Τα βγάζουμε. Βγάλαμε το κρεατάκι μας εδώ στην άκρη να το κρατήσουμε ζεστό και ψήνουμε το ψωμάκι που το έχουμε αλείψει με το βούτυρο, με λιωμένο φρέσκο βούτυρο πρόβιο. Λίγο να φρυγανιστεί, να πάρει χρώμα. Μπορούμε να κάνουμε και αυτό, έτσι, για να μαζέψουμε τα ζουμιά, το κρέας, να το βάλουμε εδώ πάνω. Γιώργο, έλα να δεις καινούργιες τεχνικές. Αυτά είναι. Βλέπεις εδώ. Και έτσι παίρνει άρωμα Ναι. και το ψωμάκι μας. Τώρα για να το γυρίσω κάνω αυτό, ας πούμε. Τάκ. Αλλά και τα μπιζολάκια μας από το αγνό πρόβιο βούτυρο. Έτσι. Τι όμως βάραξε του Γιώργου μάλλον που διεύχεσαι. Γιατί εσύ είσαι επικίνδυνος. Εννοείται. Αφού λέει. Τι το όμως. Εσύ πήρες με δουλειά. Λοιπόν. Αυτό μου ήρθε τώρα, παιδιά, έτσι, δεν ήταν σχεδιασμένο να γίνει έτσι. Κρέμεται και λίγο, δεν κόβεται. Δεν κόβει, όχι, δεν κόβεται τίποτα. Ούτε κρέμεται τίποτα. Κρέμεται. Τίποτα δεν κρέμεται. Νομίζεις. Αυτά είναι κόλπα. Λοιπόν, μείνετε μαζί μας για να δείτε το τελικό αποτέλεσμα. Ρίγανια πάνω στο ψωμάκι μας. Έτσι. Και τώρα παρκάρουμε τα μπριζολάκια εδώ πάνω. Αυτά είναι. Και τώρα θα ραντίσουμε με σκορδέλαιο. Έχω ψήσει σκορδάκια από προηγούμενη μέρα. 4 σκόρδα λιωμένα και ψημένα μέσα σε 100 ml εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Και αλάτι, μια κουταλιά της σούπας, 1 γραμμάριο πιπέρι και μια κουταλιά του γλυκού εξαιρετική ελληνική ρίγανη. Χοντρό αλάτι. Χοντρό. Να κάνει αυτό το κράτσιμο από εδώ. Έτσι. Και Και ξεσουφλίζουμε το πρασάκι εδώ μπροστά ή πάνω, όπως γουστάρετε. βραδίζουμε γι' αυτό Λοιπόν, το μαλάκι μας. έτσι. Δεν τελειώσει με το ράδισμα, φάμε κανένα χρόνο λίγο. Άσε μας ξυλίγουσε με όλα αυτά τα πράγματα. Εμείς πιάναμε στο θέμα κατευθείαν. Έτσι, αυτά είναι. Βάλαμε τα μπριζολάκια που περισσέψαν για να ψήνονται, βλέπετε τα ντουμάνια και τώρα θα ορμήξουμε εδώ. Εμένα με έχουν πέσει τα σάλια βέβαια. Εσύ πώς κάνεις? Ήρθε η στιγμή, Τι να σε κάνω, με μαλώ τη συνέχεια. ήρθε η στιγμή Μαλό. να δοκιμάσουμε, γιατί η ζωή είναι στιγμές. Βάζεις αυτό να λέει. Να λέω εγώ να τρώτε εσείς. Δεν μ' αρκεί. Μαλακό κρέας και νόστιμο. Το φρέσκο αλατάκι της το θέλει. Το ψωμάκι όλα τα λεφτά. Να το προλάβω. Διάγραψες πάλι. Άξιζε ο κόπος. Τώρα. Μόνο. Πολύ κόπο. Αλλά κόκκι γεύση, Μας πηγείς κιόλα. Από Δευτέρα πάμε στο γιατρό να τροχίσουμε το δόντιο. Εγώ για να την πούμε. Εσύ γύρνα την προβατίνα. Να πούμε λοιπόν ότι με αυτή τη μαρινάδα, με αυτή τη διπλή μαρινάδα καταφέραμε
να γίνει ακόμα πιο γλυκό το κρέας της προβατίνας και να μην έχει τόσο έντονη τη γεύση του πρόβιου. Πρώτα τον κάνω. Α, Πρώτα τον κάνω. Κι άλλος να μας πες. άσε μην πνίγεις. Κρασάκι. Θα να σας κράσω. Άντε, γεια μας. Αν είναι για μας. Στην υγειά μας πάντα Γεια δουλειά. μας. Γεια σας, Γεια σας, παιδιά. Στην υγειά σας, καλή μου φίλη. Α, Το πρασάκι γιατί το περιφρονείτε. δεν τρώω. Φάει κουμπάρε προσάκι. Να πούμε εδώ λοιπόν κλείνοντας ότι το πράσο το βάζουμε και το τρώμε όταν είναι κρέατα βαριά, λίγο λιπαρά, γιατί σπάζει τη λιπαρότητα και έτσι βοηθάμε καλύτερα τη χώνεψη. Όμως τη χώνεψη βοηθάει πάντα η καλή παρέα για το κέφι. Καλά ψησίματα. Βασικό. Καλά Φίλοι. ψησίματα. Σε όλους και με καλή παρέα. Δεν θα πεις κάτι σε. Μπουκουμένος πάντα. Τι να σκάβω, καλά ψησέματα. Είναι και το προηγούμενο.